Το νέο φορολογικό καθεστώς, η προσπάθεια εξεύρεσης χρηματοδότησης και η εξοικείωση με τις ραγδαίες τεχνολογικές εξελίξεις αποτελούν μόνο μερικές από τις προκλήσεις που καλούνται να αντιμετωπίσουν και να ξεπεράσουν οι οικονομικοί διευθυντές των επιχειρήσεων. Ο ρόλος των CFOs βρέθηκε στο επίκεντρο του 15ου Συνεδρίου Οικονομικών Διευθυντών που διοργάνωσε για ακόμη μία χρονιά η KPMG. Την ημερίδα χαιρέτησε με την ομιλία του και ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών Τρίφων Αλεξιάδης, ο οποίος ανέφερε ότι υπάρχει πλέον συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα μέσα στο οποίο θα διαμορφωθεί το νέο φορολογικό καθεστώς. Γνωρίζουμε πολύ καλά τα προβλήματα που δημιουργεί ειδικότερα το θέμα της υπερφορολόγησης στις επιχειρήσεις και στον ανταγωνισμό τους και σε σχέση με την περιοχή της Ελλάδας, δηλαδή με τους γείτονές της και γενικότερα σε επίπεδο Ευρώπης. Σε ό,τι αφορά τα θέματα φορολογίας, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι ευτυχώς η διαπραγμάτευση, ευτυχώς το ξανατονίζω, έχει βάλει τη φορολογική διαδικασία μέσα σε ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Από το νόμο 4336 και το 4334, από το καλοκαίρι του 2015, είναι συγκεκριμένο και έχει περιγραφεί το τι πρόκειται να γίνει, το πώς θα γίνει και σε ποιο χρονοδιάγραμμα θα γίνει. Ο CFO κατέχει μια θέση κλειδί για την πορεία και το μέλλον της εταιρείας, ενώ θεωρείται εκείνος που συγκεντρώνει τις περισσότερες πιθανότητες να διαδεχθεί τον διευθύνοντα σύμβουλο. Ο CFO παγκοσμίως είναι το πιο σημαντικό στέλεχος σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή από τους υπόλοιπους συνεπίπεδους διευθυντές, αυτούς που ονομάζουμε C-level executives. Ο CFO αποτελεί τον πιο σημαντικό τέτοιο επίπεδο στέλεχος για τον CEO και έναν από τους πιο επίδοξους διεκδικητές του ρόλου του CEO. Φυσικά δεν θα μπορούσε να μην γίνει αναφορά και στο επίκαιρο θέμα του Brexit, καθώς και στις συνέπειες που αναμένεται να επιφέρει στον επιχειρηματικό κόσμο της γυραιάς Αλβιώνας. Το ζητούμενο είναι ότι είναι αρκετά νωρίς στο να μπορέσουμε να κάνουμε μια ασφαλή πρόβλεψη. Το σίγουρο είναι το ότι το Brexit ακούνησε λίγο τα νερά στην Ευρώπη. Η Ευρώπη με τον τρόπο τον οποίο λειτουργούσε και με τη πρακτική της μόνιμης αύξησης φορολογίας δεν νομίζω το ότι θα έφερνε ποτέ ένα αποτέλεσμα, ειδικά σε χώρες όπως εμείς. Εάν δεν δοθεί η δυνατότητα σε κάποιες χώρες να μπορέσουν να κάνουν τη value το νόμισμά τους ή τις αξίες τους, δεν θα μπορέσουν να γίνουν πιο ανταγωνιστικοί. Χορηγός επικοινωνίας του συνεδρίου ήταν ο οικονομικός σταθμός SBC TV.